Πέλοπας του Τάνταλου, σαν έφτασε στην Πίσα με τα γοργά του άλογα, παντρεύτηκε την κόρη του βασιλιά, η Νόμαου, που καμε τον Ατρέα. Ο Ατρέας γέννησε 2 γιους, Μενέλαος ο ένας, ο δεύτερος πατέρας μου, ο Μέγας Αγαμέμνων, η Κλητεμνίστρα μάνα μου. Κι εγώ, η Ιφηγένεια. Εκεί, κοντά στα ρέματα, στους τρόβιλους του Ευρύπου, εκεί που ασταμάτητα οι δυνατές οι άβρες τα γαλανά της θάλασσας νερά στριφογυρίζουν δίπλα στις κοσμοξάκουστες κοιλάδες της αυλίδας, με έσφαξε ο πατέρας μου. Αυτό πιστεύει ακόμα, θυσία προς την Άρτεμη, για χάρη της Ελένης. 1000 καράβια ελληνικά μάζεψε στην αυλίδα ο βασιλιάς πατέρας μου, θέλοντας απ' την Τρία στεφάνι νικητήριο στους Αχαιούς να δώσει και να ξεπλύνει την τροπή που τον Μενέλαο βρήκε όταν κρυφά του άρπαξαν την όμορφη Ελένη. Μα τα καράβια ασάλευτα, οι άνεμοι σωπάσαν, πυρομαντίες έγιναν και ο Κάλχας προφητεύει ότι της Ελλάδας βασιλιά, άρχοντα Αγαμέμνων, μην καρτερείς να φύγουνε καράβια από το λιμάνι άμα δεν σφάξεις στο βωμό την κόρη σου Ιφηγένεια. Στην Άρτεμη την έταξες που τον πυρσό κρατάει. Κάποτε υποσχέθηκες πως θα της θυσιάσεις το πιο ωραίο γέννημα ολόκληρου του χρόνου. Η Κλητεμνίστρα σου λοιπόν γέννησε στο παλάτι την κόρη σου Ιφηγένεια. Πρώτη στην ομορφάδα. Με παίρνουν απ' τη μάνα μου με δόλο του Οδυσσέα και στην αυλίδα με έφεραν τάχα να με παντρέψουν. Τον Αχιλλέα διάλεξαν άντρα να μου χαρίσουν. Μ' αρπάζουνε τη δύστιχη και στο βωμό απάνω με κρέμασαν ανάερα, έτοιμοι με το ξύφος. Όμως η Άρτεμη κρυφά με κλέβει και ένα ελάφι αντί για μένα άφησε οι Αχαιοί να σφάξουν. Μέσα απ' τη λάμψη του ουρανού περάσαμε πετώντας και εδώ στον Ταύρον με έφερε να κατοικώ τη χώρα. Ο Θώας είναι βασιλιάς, βάρβαρος τους βαρβάρους. Εδώ σε τούτο το ναό η αίρια με χρήζει. Θυσίες είναι έθιμος στην Άρτεμη να κάνω σαν κατανόμαστες γιορτές που ο νους δεν τις χωράει. Κρατήσου στόμα μου κλειστό, την Άρτεμη φοβάμαι. Παλιό αυτό το έθιμο, θυσία να προσφέρουν τον κάθε άντρα Έλληνα που θα φτάνε στη χώρα. Δεν συμμετέχω στη σφαγή, μονάχα τους ραντίζω. Για την ανίποτη σφαγή άλλοι φροντίζουν μέσα. Όνειρα τρομακτικά, σταλμένα από τη νύχτα, απόψε με συντάραξαν. Όνειρα απίστευτα, στο φως θα ιστορίσω να ξαλαφρώσω την καρδιά. Μου φάνηκε στον ύπνο μου τη χώρα αυτήν αφήνω και ότι στο Άργος γύρισα την ώρα που κοιμόμουν στα δώματα των κοριτσιών. Σεισμός συντάραξε τη γη, ξέφυγα και έξω στάθηκα. Βλέπω να πέφτουν του σπιτιού τα πάνω ακροτήχια, η στέγη να σοριάζεται, συντρίμια όλο το σπίτι. Μου φάνηκε πως σώθηκε μονάχα ένας στήλος. Απ' την κορφή του άρχισαν σγουρά μαλλιά να βγαίνουν. Πήρε ανθρώπινη φωνή και άρχισα τη θυσία. Με αγιασμό τον ράντιζα σπαράζοντας το θρήνο, ετοιμασία μισητή. Σαν να ήταν να πεθάνει. Αυτό το μαύρο όνειρο, έτσι το εξηγάω. Πέθανε ο Ορέστης μου, αυτός κολώνα του σπιτιού, και όσους ραντίζω μαγιασμό στα σίγουρα πεθαίνουν. Μ' άλλους δικούς μου συγγενείς το όνειρο δεν ταιριάζει. Ο Στρόφιος δεν είχε γιο όταν εγώ χανόμουν. Τώρα στο πικραδέρφι μου χωέστε να προσφέρω.
Εγώ εδώ και αυτός αλλού. Αυτό μπορώ να κάνω με τις γυναίκες βοηθούς, τις Ελληνίδες δούλες που ο βασιλιάς τις όρισε να είναι στη δούλεψή μου. Φυλάξου! Κοίτα αν έρχεται κανείς! Κοιτάω! Ρίχνω παντού το βλέμμα. Πιλάδη! Αυτός να είναι ο βωμός στο θεϊκό παλάτι που από το Άργος φύγαμε ναυλώνοντας καράβι. Αυτός Ορέστη. Σίγουρα. Και αυτός να είναι ο βωμός που Ελλήνων αίμα στάζει. Από το αίμα μαύρισε η πλάκα του επάνω. Βλέπεις τα τρόπαια αυτά που κρέμονται από τη στέγη. Ό,τι φρικτό απόμεινε από σφαγμένους ξένους. Με προσοχή τα μάτια μας. Παντού πρέπει να ψάξουν. Σε τι παγίδα με έριξες, Φίβε, με το χρησμό σου. Αφού το εκδικήθηκα το αίμα του πατέρα σκοτώνοντας τη μάνα μου, άρχισε το κυνήγι. Οι ερηνίες έρχονταν η μια πάνω στην άλλη. Με διώξαν από τη χώρα μου. Τους μύριους δρόμους πήρα. Εξόριστος παράδερνα. Κι ήρθα να σε ρωτήσω πώς θα μπορούσα να σωθώ από την τρελή μανία. Να τρέχω ασταμάτητα σε όλη την Ελλάδα. Τότε με πρόσταξες να έρθω στην ταυρική τη χώρα. Εδώ βωμούς η Άρτεμη η αδελφή σου έχει. Το θεϊκό το άγαλμα συμβούλεψες να πάρω. Κι αφού με κάθε πονηριά τον κίνδυνο ξεφύγω, να το γυρίσω προσφορά στη χώρα της Αθήνας. Κι αν κάνω αυτό ανάπαυση θα βρουν τα βάσανά μου. Τα πίστεψα τα λόγια σου κι ήρθα σε αυτή τη χώρα. Μια χώρα αφιλόξενη και άγνωστη σε μένα. Και τώρα τι θα κάνουμε, Πιλάδη, σε ρωτάω. Εσένα που μοιράζεσαι όλα τα βάσανά μου. Να σκαρφαλώσουμε ψηλά να βγούμε από τη στέγη. Αδύνατο να μην μαστούν. Ή μέλος τους να σπάσουμε τις χάλκινες αμπάρες. Μα μήπως ξέρουμε από αυτά. Την ώρα που θα ανοίγουμε με πονηριά τις πόρτες, αν τύχει και μας πιάσουνε, σίγουρα θα μας φάξουν. Πριν να πεθάνουμε και δυο, καλύτερα να πάμε. Με το καράβι ας φύγουμε που εδώ μας έχει φέρει. Να φύγουμε απαράδεκτο! Κι ούτε σε μας ταιριάζει. Δεν πρέπει από το φόβο μας χρησμό να παραβούμε. Ας φύγουμε από τον ναό. Γρήγορα να κρυφτούμε σε θαλασσόδαρτη σπηλιά, μακριά από το καράβι. Αν τύχει και μας δει κανείς, το βασιλιά θα τρέξει. Θα του το πει και εμάς τους δυο θα έρθουν να μας συλλάβουν. Μόλις η νύχτα τα θαμπά τα μάτια της ανοίξει, θα πρέπει να τολμήσουμε. Με όποιο μπορούμε τρόπο το ξύλινο το άγαλμα να πάρουμε από μέσα. Για κοίταξε στα τρίγλυφα. Αν πέρασμα υπάρχει, μήπως μπορέσουμε από εκεί κρυφά να κατεβούμε. Τα επικίνδυνα τολμούν μονάχα οι γενναίοι, μα οι δειλοί δεν έχουν ποτέ καμιά αξία. Αλήθεια. Δεν περάσαμε τόσες πολλές φουρτούνες για να πισωγυρίσουμε σαν φτάσαμε στο τέρμα. Σωστά μιλάς. Με έπεισες. Ας πάμε να κρυφτούμε. Δεν πρέπει ψεύτικος να βγει ο θεϊκός ο λόγος κι εγώ να είμαι η αφορμή. Τόλμη λοιπόν χρειάζεται. Ο δισταγμός στα δύσκολα στους νέους δεν ταιριάζει.
όσοι κοντά στον εύξηνο τον πόντο κατοικείτε. Κοντά στα βράχια τα διπλά, οι συμπληγάδες πέτρες. Δίκτυνα, κόρη της Λιτός, έρχομαι στην αυλή σου, στους χρυσοστόλιστους ναούς, με τους ωραίους στήλους. Το πόδι το παρθενικό, το αφιερωμένο, στη δούλεψη της Άγιας Ιέρειας το φέρνω. Είμαι αυτή που άφησα τους πύργους της Ελλάδας, τα κάστρα, τους ανθόκηπους, τα άλογα τα θρεμμένα, το πατρικό το σπίτι μου, τα δάση της Ευρώπης. Σε βασανίζει, γιατί με φώναξες να έρθω γρήγορα στο ναό σου, κόρη εκείνου που έφτασε στα τροϊκά τα κάστρα με μύριους ναύτες και στρατό, τρισέντοξα καράβια. Αλίμονο, γυναίκες μου, σε θρήνους κακοθρήνητους βουτήχτηκα η μαύρη, σε μυρολόγια νεκρικά, σε στεναγμούς, σε βόγγους, αλίμονο τι μου λαχέ, τις συμφορές καινούριες, για το χαμένο αδερφό, πικρά θρηνολογάω, τι όνειρα που γέννησε η νύχτα, όνειρα μαύρα, σκοτεινά, που σκόρπισαν στη μέρα. Χάθηκα εγώ, πάει το πατρικό μου, το σπίτι ξεκληρίστηκε, έσβησε η γενιά μου. Αλίμονο συφοριασμένο άργος. Όχου. Μοίρα κακή που άρπαξες, μονάχο γιο λεβέντη, τα αδέρφη το μονάκριβο τα φάνησε ο Άδης, για εκείνον νεκρικές χωές ετοίμασα ειδόλια, για τ' άμυρο τ' αδέρφη μου το χώμα θα ποτίσω. Γάλα η Ελλάδας του βουνού, άγιο κρασί του βάκχου, μέλι γλυκό που στάλαξε από ξανθό μελίσι, ανάπαυση για τους νεκρούς, γαλήνη στην ψυχή τους.
βλαστάρι του Αγαμέμνονα, κάτω στη γη χωμένο. Δέξου τις προσφορές αυτές, ελάχιστη θυσία, να αφιερώσω δεν μπορώ στον τάφο σου απάνω τα μακριά μου τα μαλλιά, ούτε σταγόνα δάκρυ. Στην εξορία βρίσκομαι, μακριά από την πατρίδα. Όλοι θαρούν πως ταύτηκα μετά από τη σφαγή μου. των Ατριδών παλάτια, των σκύπτρων έσβησε το φως. Η εξουσία πάει. Στο σπίτι του πατέρα σου χάθηκε η αχτίδα. Η συμφορά απανωτά, τη συμφορά γεννάει. Απ' τον καιρό που στο γοργό το φτερωτό του άρμα ο ήλιος άλλαξε τροχιά και της αυγής το βλέμμα, το ιερό, το λαμπερό, σ' άλλη μεριά το ρίχνει. Για το χρυσόμαλο αρνεί οι συμφορές στο σπίτι. Πόνοι στον πόνο έπεσαν, φόνοι πάνω στο φόνο. Η τιμωρία έρχεται από τους τανταλίδες και η κατάρα η φρικτή απάνω σου χυμάει. Απ' την αρχή η μοίρα μου ήταν καταραμένη. Από την πρώτη τη βραδιά που αντίκρισα τον κόσμο, απ' την αρχή οι θεϊκές της λεχονιάς, οι μοίρες τα παιδικά τα χρόνια μου τα γέμισαν φαρμάκι. Εμένα το πρωτόβγαλτο, το τρυφερό βλαστάρι με γέννησε η δύστιχη της Λίδας στη γατέρα. Μ' ανάθρεψε για να σφαγώ σε θλιβερή θυσία. Σ' αμάξι μ' ανεβάσανε που το οδηγούσαν άτια και στις αυλίδας με έφεραν τα άμμουδερά ακρογιάλια. Νυφούλα κακορίζικη στο γιο της Νηρίδας. Τώρα στην ξέρα κατοικώ του άξενου του πόντου, εξόριστη, απάντρευτη, χωρίς παιδιά και φίλους, μακριά από την πατρίδα μου, από όλους ξεχασμένη. Την ήρα δεν υμνολογώ, δεν ρίχνω τη σαΐτα σε γλυκοκέλαδο αργαλιό. Εικόνες να υφάνω με τη μορφή της Αθηνάς, τη μάχη των Τιτάνων. Τώρα, αιματοράντιστες, απέσιες θυσίες προετοιμάζω οι άμυροι στους άμυρους τους ξένους, που βγάζουνε φρικτές κραυγές και μαύρο δάκρυ χύνουν. Εκείνα τώρα τα ξεχνώ. Να κλάψω τον Ορέστη. Τον είχα αφήσει στο βυζί βρέφος μικρό βλαστάρι στα χέρια της μητέρας μου, στον κόρφο της απάνω. Αυτόν που θα βασίλευε στο Άργος κάποια μέρα. Μανώ, από το γυαλό μας έρχεται κάποιος αγελαδάρης. Σίγουρα θέλει να σου πει κάποιο σπουδαίο νέο. Παιδί του Αγαμέμνονα, κόρη της Κλητεμνίστρας, σπουδαία νέα έρχομαι γρήγορα να σου φέρω. Τι τρέχει και έτσι ξαφνικά μας κόβεις από το τρίνο. 2 παλικάρια έφτασαν στη χώρα μας πριν λίγο
αφού ξεφύγαν με κουπιά τις συμπληγάδες πέτρες. Για τη θεά μας Άρτεμη, καλόδεχτα σφαχτάρια, τους αγιασμούς ετοίμασε, προφταίνεις δεν προφταίνεις. Ποια είναι η πατρίδα τους, η όψη τους, τι δείχνει? Έλληνες είναι σίγουρα, αλλά από αυτό δεν ξέρω. Ονόματα δεν άκουσες? Ο ένας νέος φώναζε τον άλλον Πιλάδη. Και του συντρόφου το όνομα? Κανείς μας δεν το ξέρει, γιατί δεν τ' άκουσε κανείς. Για πες μου, πού τους πιάσατε? Στα πόκριμνο ακροτήρι. Πως κι εσείς τι θέλατε κοντά στο ακρογιάλι? Όλοι μας κατεβήκαμε να πλύνουμε τα βόδια. Με ποιο τρόπο τους πιάσατε, αυτό ζητώ να μάθω. Χρόνια πολλά περάσανε Έλληνες να φανούνε και να ποτίσει ο βωμός της Άρτεμις με αίμα. Τα βόδια μας που είχαν βοσκήσει μες στο λόγκο, τα κατεβάσαμε κοντά στη θάλασσα στο κύμα. Εκεί, σε ένα κούφωμα του βράχου φαγωμένο από το κυμάτιο τις πολλές και άγριες φουρτούνες, όπου τρυπώνουν συχνά ψαράδες της πορφύρας, ένας δικός μας άνθρωπος είδε δυο παλικάρια. «Δεν βλέπετε?» μας φώναξε. «Κάποιοι θεοί κι πάνω κάθονται μες στη σπηλιά». Και τότε ανάμεσά μας ο πιο θεοφοβούμενος στην προσευχή αρχίζει. «Παλέμωνα, αφέντη μου, παιδί της Λευκοθέας, σωτήρα εσύ των καραβιών, σπλαχνίσου μας, βοήθα! Είτε αυτοί που κάθονται κοντά στα κρογιάλι είναι οι διόσκουροι θεοί, ή του Νηρέα τα παιδιά, εκείνου που εγέννησε 50 διρυΐδες». Μα ένας άλλος, άθρησκος, θρασής από ασέβεια, γέλασε με την προσευχή και είπε πως οι νέοι που κάθονται μέσα στη σπηλιά είναι δυο τσακισμένοι από ναυάγιο, ναυτικοί και κρύβονται από φόβο, γιατί το έχουν ακουστά το έθιμο του τόπου να θυσιάσουμε εδώ όποιον ξεπέφτει ξένο. «Καλά τα λέει», είπανε τότε πολλοί δικοί μας, «και πρέπει να τους πιάσουμε σύμφωνα με τον νόμο και να τους παραδώσουμε σφαχτάρια στη θεά μας». Αλλά σε αυτό το μεταξύ, ο ένας από τους ξένους πετάχτηκε από τη σπηλιά και στάθηκε ολόρθος. Κοίταξε το κεφάλι του μια πάνω και μια κάτω και δεν στέλαξε βαριά καθώς τρεμουλιάζε τα χέρια στα ακροδάχτυλα. Και η τρέλα το χτυπούσε. Τέλος αν ήταν κυνηγός άρχισε να φωνάζει. «Βλέπεις, Πιλάδη αυτήν εδώ, βλέπεις αυτή την άλλη, του Άδη την δρακόντισσα. Θέλει να με σκοτώσει με αυτές τις φοβερές στοχές που ρίχνει προς τα μένα. Και αυτή η άλλη που φωτιά το φορεμά της βγάζει και αίματα από φωνικό. Με τα φτερά της λάμνη κρατώντας την αγκάλη της, τη μάνα, τη δική μου, σαν να είναι βράχος έτοιμη πάνω μου να τον ρίξει. Αλίμονο που να κρυφτώ, τώρα θα με σκοτώσει». Ωστόσο τα φαντάσματα ετούτα δεν μπορούσε κανένας από εμάς να ειδεί, γιατί αυτός περνούσε το μούγκρισμα των δαμαλιών, το γάβγισμα των σκύλων για ουρλιαχτά που όπως λένε βγάζουν οι ερηνίες. Εμείς από το ξάφιασμα ήμασταν ζαρωμένοι και δεν εβγάζαμε μιλιά. Μα εκείνος ξεγυμνώνει το κοφτερό του το σπαθί και ορμάει σε ρεντάρι μες στα κοπάδια των βοδιών και σφάζει τα μοσκάρια, πήγοντας το σιδερικό σε πλάτες και λαγόνια, νομίζοντας πως τις θεές χτυπάει τις ερηνίες. Το πέλαγο κοκκίνησε από το χυμένο αίμα. Τότε καθένας από εμάς, βλέποντας τα μοσκάρια να πέφτουν, να λιανίζονται, άρπαξε κάποιο όπλο και σαν πίσω στα πέρατα βυζώντας τις κοχύλιες να μαζευτούν οι χωριανοί, να τρέξουν στη μάχη, γιατί εμείς το βλέπαμε πως ήμασταν ανάξιοι. Άνθρωποι γελαδάριδες σε πόλεμο να πούμε, ενάντια σε νεαρούς γεροδεμένους ξένους. Έτσι μαζεύτηκαν πολλοί μέσα σε λίγη ώρα. Στο μεταξύ του πέρασε του ξένου η μανία και έπεσε κάτω με αφρούς που στάζαν στο πηγούνι. Εμείς μόλις τον είδαμε στο χώμα σφραγιασμένο, μας ήρθε πανικό και αυτής καθένας μας αρχίζει από μακριά και από κοντά απάνω του να ρίχνει. Ο άλλος όμως από τους δυο τους ξένους του σκουπίζει το πρόσωπο από τους ανθρούς, το σώμα του φροντίζει και το σκεπάζει με ακριβά καλοϊφασμένα πέπλα, προσέχοντας μη λαβωθεί από τα χτυπήματά μας. Ήθελε ανακούφιση στο φίλο του να δώσει. Ξάφνου ο ξένος έγινε, ήρθε στα συγκαλά του και αναπήδησε από εκεί που ήταν εμπασμένος. Μα μόλις πήρε είδηση πως χύμιξε κοντά την τρικυμία των εχθρών και πως καθόταν δίπλα του η συμφοράκη για τους δυο, ξέσπασε σε ένα θρήνο. Όμως εμείς δεν πάψαμε να ρίχνουμε λιτάρια, άλλοι από εδώ και άλλοι από εκεί να τους πετροβολούμε, ώσπου αυτό το φοβερό παράγγελμα ακούμε. «Πιλάδη, θα πεθάνουμε, ας πάμε τιμημένα,
Γρήγορα τράβα το σπαθί και ακολούθησέ με. Σαν είδαμε τα δυο σπαθιά στα εχθρικά τα χέρια, τρέξαμε και χωθήκαμε στα πέτρινα φαράγγια. Μα μόλις φεύγαν μερικοί, ριχνόντουσαν οι άλλοι. Και άμα τους διώχναν και αυτούς, οι άλλοι που είχαν φύγει ξαναγυρίζαν και άρχιζαν πέτρες να ξαναρίχνουν. Μα ένα πράγμα απίστευτο. Από τα μυριάδες χέρια που ρίχνανε, δεν πέτυχε κανένα το σκοπό του να σακατέψει τη στιά στα ιερά σφαχτάρια. Δύσκολα τους συλλάβαμε χωρίς μεγάλη τόλμη. Πρώτα τους περιζώσαμε κι ύστερα με τις πέτρες χτυπούσαμε τα χέρια τους να ρίξουν τα σπαθιά τους. Αυτοί από την κούραση στο χώμα γονατίσαν. Τους κουβαλήσαμε μετά στο βασιλιά της χώρας. Μόλις τους είδε γρήγορα τους έστειλε σε σένα να τους δαντήσεις μαγιασμό, να γίνει η θυσία. Κόρη, ευχή σου στη θεία τέτοια σφαχτάρια να έχεις. Ξενοφερμένους Έλληνες αν πάντα θυσιάζεις, θα τον πληρώσει ακριβά το φόνο σου η Ελλάδα και τη σφαγή θα εκδικιωθείς. Πού γίνες στην αυλίδα. Παράξενα αυτά που λες για τον αλλοπαρμένο. Από χώρα ελληνική ήρθε στον Άγριο Πόντο. Ας είναι. Εσύ τους ξένους γρήγορα τρέχα να μας τους φέρεις. Και εμείς για τη θυσία τους τα πάντα θα αρνιαστούμε. Βασανισμένη μου καρδιά, ως τώρα για τους ξένους ήσουν γλυκιά και σπλαχνική. Έχινες μαύρο δάκρυ σαν πέφτανε στα χέρια σου, Έλληνες πατριώτες. Μα τώρα το όνειρο αυτό μαγρίεψε τη μαύρη, γιατί ο Ορέστης μου δεν ζει, δεν βλέπει πια τον ήλιο. Εσάς, όποιοι κι αν είσαστε, δεν θα σας συμπονέσω. Αλήθεια, είναι αυτός ο Στόπτιλες μου, το έχω νιώσει. Θα σε χτυπήσει συμφορά και είσαι δυστυχισμένος. Αυτόν που είναι πιο δύστιχος καθόλου δεν λυπάσαι. Ωστόσο, μέχρι σήμερα δεν έστειλε ο Δίας άνεμο ή πλεούμενο μέσα από τις συμπληγάδες που να μου φέρει ως εδώ δεμένη την Ελένη, αυτή που με κατάστρεψε με το Μενέλαο μαζί για να περνά εκδίκηση και να στείλω εδώ πέρα άλλη ναυλίδα δεύτερη, ανάλογη με εκείνη όπου ηγείτον τα ναών οι Έλληνες, κρατώντας τα χέρια μου, με έσφαζαν σαν να ήμουν αδαμάλι. Και αυτός που με θυσίασε ήταν ο γονιός μου. Αλλή μόνο δεν τις ξεχνώ τις συμφορές εκείνες. Πόσες φορές δεν άπλωσα τα χέρια μου στα γένια. Στα γόνατα κρεμάστηκα και τον παρακαλούσα. Γάμο φρικτό πατέρα μου ετοίμαζες για μένα. Η μάνα και οι αργίτισσες τώρα που εσύ με σφάζεις άρχισανε να τραγουδούν νηφιάτικα τραγούδια και το παλάτι αντυχεί από τις γλυκές φλογέρες. Αχ, από σένα χάνομαι. Ήτανε λοιπόν και ο Αχιλλέας, αυτός που μου τον έταξες για άντρα μου με δόλο και με τα μάξι με έφερες σε γάμο ματωμένο. Και εγώ τα μάτια έχοντας με πέπλος και πασμένα δεν πήρα στην αγκαλιά τότε τον αδερφό μου, αυτόν που τώρα πέθανε, ούτε την αδερφή μου στο στόμα την εφίλησα. Ντρεπόμουν η μαύρη, θαρούσα πως επήγαινα στο σπίτι του Πηλαία, πολλές ακόμα αγκαλιές άφησα κατά μέρος. Νόμιζα πως θα γύριζα και πάλι μες στο Άργος. Και εσύ, Ορέστη, άμυρε, αν πέθανες στα αλήθεια, ποιος ξέρει από τι χαρές και πλούτη έχεις λείψει. Μα τις θεάς οι πονηριές καθόλου δεν μ' αρέσουν. Όταν κανείς από τους θνητούς αγγίξει με τα χέρια χυμένο αίμα, φωνικό, λεχόνα ή πεθαμένο, πιστεύει πως μολύνθηκε και από το βωμό τον διώχνει, ενώ αυτή εφραίνεται με ανθρωποθυσίες. Δεν το πιστεύω. Η λιτό του Δία η γυναίκα κόρη κουτίνα γέννησε, παρά αυτοί οι ντόπιοι φωνιάδες γεννηθήκανε και στη θεά τα ρίχνουν. Κακός Θεός και άδικος ταρόπος δεν υπάρχει.
ματάρα να πιαστεί τη σεβαστή σκυράς μου. Εδώ να έρθει η όμορφη, η μισητή Ελένη, αφήνοντας τα τροϊκά τα κάστρα και την πόλη. Κι αφού στεφάνι στα μαλλιά φορέσει ματωμένο, από το χέρι της σκυράς να χάσει το λαιμό της. Έτσι ταιριάζει, να σφαχτεί, το δίκιο να πληρώσει. Μα πιο γλυκό θα ήτανε μήνυμα να μου φέρουν πως ταξιδιώτης έφτασε με ελληνικό καράβι και από την πίκρα της σκλαβιάς σε μένα να γλιτώσει. Αχ, να ήμουνα στη χώρα μου, στο πατρικό μου σπίτι, γλυκό του ύπνου όνειρο, του κόσμου ευτυχία. Να τα παλικάρια μας που έχουνε τα χέρια σφιχτοδεμένα με σκοινιά και ίσια προχωράνε για τη θυσία στο βωμό, σφαχτάρια της θεάς μας. Σοβάστε φίλες μου καλές, έφτασαν στο ναό μας και φαίνεται πως ψεύτικα δεν ήτανε τα νέα που ο βοσκός των γελαδιών μας έφερε πριν λίγο. Ω πολυσέβαστη θεά, αν οι θυσίες τούτες που σου προσφέρει η χώρα αυτή σ' αρέσουν, έλα πάρτες. Γιατί σε εμάς τους Έλληνες ο νόμος τις αρνιέται, ανώσιες τις θεωρεί και τις απαγορεύει. Αρκεί. Πρώτη φροντίδα στη θεά, οι τελετές να γίνουν όσο μπορεί καλύτερα. Γι' αυτό λύστε τα χέρια, οι ξένοι είναι ιεροί, δεν πρέπει να είναι δεμένοι. Και τώρα μπείτε στο ναό να ετοιμάσετε όλα όσα για την περίσταση χρειάζεται να γίνουν και όσα συνηθίζονται για τούτη τη θυσία. Αλή μου, ποια μάνα σας εγέννησε, άραγε ποιος πατέρας και ποια αδερφή, αν έχετε χάνει τέτοια αδέρφια, δυο παλικάρια σαν και εσάς και μένει ορφανεμένοι. Σε ποιον θα πέσει η συμφορά, άραγε ποιος να ξέρει. Αυτά που θέλουν οι θεοί σέρνονται στο σκοτάδι και πώς θα του έρθει το κακό κανένας δεν γνωρίζει. Είναι ανεξιχνίαστη η μοίρα των ανθρώπων. Μα τώρα πέστε μου εσείς, δυστυχισμένοι ξένοι, από ποιο μέρος έρχεστε σε αυτήν εδώ τη χώρα, γιατί θα πρέπει μακρινό να κάνατε ταξίδι. Μα τώρα από τα σπίτια σας στον Άδη θα βρεθείτε. Γιατί οδύρεσαι γι' αυτά, γιατί προσθέτεις λύπες όσα μας περιμένουνε. Πες μας λοιπόν ποια είσαι. Κι ούτε το θεωρώ σοφό αυτός που θα σκοτώσει, τη φρίκη για το φωνικό με ήκτο να λαφρώνει. Ούτε κι ο μελοθάνατος σε θρήνους να ξεπέφτει, αφού ελπίδα να σωθεί δεν έχει πια καμία. Διπλό το κάνει το κακό και ανόητος περνάει. Αυτά κανείς την τύχη του θα πρέπει να τα αφήνει. Για μας λοιπόν να μη θρηνείς. Ετούτες τις θυσίες τις ξέραμε πολύ καλά, τις έχουμε ακούσει. Ποιος είναι αυτός από τους δυο που τον ελέν Πιλάδη? Αφού ρωτάς αυτός εδώ, Πατρίδα του ποια είναι? κι άμα το μάθεις τι θα βγει. Μιας μάνας είστε γέννημα. Όχι μονάχα φίλοι. Και σένα, ο πατέρας σου πώς έχει ονομάσει? Δύστιχο θα έπρεπε να λένε καλύτερα εμένα. Εγώ δεν ρώτησα αυτό. Άστο αυτό στη μοίρα. Αν θα χαθούμε άγνωστοι δεν θα Γιατί ετοιμαστούμε. αρνιέσαι να το πεις? Θα θυσιάσεις το κορμί κι όχι το όνομά Την μου. πόλη θα μου πεις που έχεις για πατρίδα. Είμαι κοντά στο θάνατο, σε τι θα ωφελούσε. Τι σε εμποδίζει να το πεις? Χάρη θα μου προσφέρεις. Καφιέμαι για πατρίδα μου, το ξακουσμένο Άργος. Αλήθεια, ξένε μου, είσαι από αυτή την πόλη? Απ' τις Μικίνες μάλιστα, που κάποτε ευτυχούσαν. Την πατρίδα έφυγες εξόριστος ή όχι? Θέλω δεν θέλω εξόριστος. Μπορείς να πεις για πράγματα που θα ήθελα να μάθω? Ας προσθεθεί λοιπόν κι αυτό στην τόση συμφορά μου. Ξέρεις, την Τρία άραγε που όλοι για αυτήν ρωτάνε. Ας μην την ήξερα ποτέ,
Ούτε στο όνειρό μου. Λένε πως την αφάνισε ο πόλεμος και πάει. Βέβαια έτσι έγινε, άκουσες την αλήθεια. Η Ελένη γύρισε στο σπίτι του αντρός. Γύρισε και έφερε κακό σε έναν από τους δικούς μου. Που βρίσκεται κάποιο κακό χρωστάει και σε Μέσα μένα. στη Σπάρτη κατοικεί με το παλιό της στέρι. Ο μισητής τους Έλληνες και όχι σε μένα μόνο. Κάτι απόλαυσα κι εγώ από τους δικούς της Ο γάμους. γυρισμός των Αχαιών τέλειωσε καθώς λένε. Κατάφερες να με ρωτάς απανωτά για όλα! Προτού πεθάνεις, θα ήθελα όλα να τα γνωρίσω. Αφού το θέλεις ρώτα με κι εγώ θα σ' απαντάω. Ένας μάντης, Κάλχας στο όνομα, γύρισε απ' την Τρία. Πέθανε. Έτσι έλεγαν συχνά οι Μικηναίοι. Θεά μου πόσο δίκαια. Και ο Οδυσσέας πες μου ζει. Λένε πως ζει, μα σπίτι του δεν γύρισε ακόμα. Μακάρι να χανότανε και να μην δει πατρίδα. Μην καταργέσαι, εκείνου όλα στραβά του πάνε. Και το παιδί της Θέτιδας υπάρχει ο Αχιλλέας. Σκοτώθηκε ο γάμος του Μάτεως στην αυλίδα. Που ήταν όμως δολερός. Όσοι επάθαν ξέρουν. Ποια είσαι εσύ? Πόσο σωστά ρωτάς για την Ελλάδα. Είμαι από εκεί. Μα χάθηκα σαν ήμουν κοριτσάκι. Τότε και με το δίκιο σου θέλεις για εκεί να μάθεις. Τι κάνει ο αρχιστράτηγος, ο τρισευτυχισμένος? Ποιον λες? Αυτόν που ξέρω εγώ δεν είναι ευτυχισμένος. Ήτανε κάποιος βασιλιάς, λεγόταν Αγαμέμνων. Δεν ξέρω. Και τον λόγο αυτόν σταμάτα τον γυναίκα. Μη ξενεπές για το Θεό, κάνε μου αυτή τη χάρη. Πέθανε ο Δόλιος. Κι ύστερα κατάστρεψε και άλλον. Πέθανε. Α. Πώς πέθανε? Βαρύς ο αναστεναγμός, μην ήταν συγγενής σου. Για την παλιά του ευτυχία εγώ θρηνολογάω. Φρικτός ήτανε ο θάνατος. Τον έσφαξε γυναίκα. Δυστυχισμένη φώνησα. Δύστιχο και το θύμα. Σταμάτα τώρα. Και γι' αυτά μη με ρωτήσεις άλλο. Μονάχα αυτό πες μου, που άμυρου η γυναίκα ζει. Όχι. Την σκότωσε ο γιος που γέννησε η ίδια. Γκρεμισμένο σπιτικό, γιατί να το έχει κάνει? Την ετιμώρησε γιατί του σκότωσε τον Κύρι. Αλίμονο, η φοβερή, μα δίκαια τιμωρία. Δίκαιη ήταν. Μα αυτόν θεοί τον κυνηγάνε. Άφησε ο Αγαμέμνονας άλλο παιδί στο σπίτι. Μια θυγατέρα άφησε μονάχα την Ηλέκτρα. Γίνεται λόγος άραγε για τη σφαγμένη κόρη. Κανένας δεν μιλάει για αυτήν πως πέθανε μονάχα. Δόλια κι αυτή και ο γονιός που ήταν ο φωνιάς της. Για μια γυναίκα άμυαλη πήγε αδικοχαμένη. Και ο γιος του σκοτωμένου ζει. Έρμος. Παντού και πουθενά ο μαύρος τριγυρνάει. Χαθείτε μαύρα όνειρα! Ψεύτικες οι σκιές σας! Ούτε οι πάνσοφοι θεοί που όλοι τους πιστεύουν είναι αληθινότεροι από τα όνειρά μας. Για ένα κάποιος θλίβεται που άμυαλος δεν είναι. Χάθηκε γιατί πίστεψε σε ψεύτικες μαντίες. Αλίμονο! Αλίμονο! Τι θα απογίνουμε εμείς? Ποιος θα μας πει αν ζουνε? Αν ζουνε ή αν πέθαναν αυτοί που μας γεννήσαν? Ακούστε ξένοι, τώρα θα μου έρθει μια ιδέα. Χρήσιμη θα είναι και για εσάς και αν βιαστώ για μένα. Θα ήθελες, αν σε γλίτωνα και γύριζες στο Άργος, να δώσεις ένα μήνυμα σε αγαπημένους φίλους και κάποιο γράμμα να τους πας, που το έγραψε για μένα ένας εχμάλωτος καλός πονετικός μαζί μου, γιατί το ένιωσε καλά από το δικό μου χέρι, αμέτωχο στα φωνικά. Το έθιμο σκοτώνει τα θύματα της Άρτεμις και αυτή σωστό το βρίσκει. Δεν είχα ως τώρα άνθρωπο στο Άργος να τον στείλω, και αφού σωθεί το γράμμα μου να δώσει σε δικούς μου, τώρα εσύ που φαίνεται η αρχοντογενιά σου και ξέρεις όσους θέλω εγώ, γνωρίζεις τις Μικίνες, γλίτωσα από το θάνατο. Η αμοιβή μεγάλη τη σωτηρία σου να βρεις από ένα τόσο γράμμα. Όμως αυτός θα μείνει εδώ. Η πόλη το προστάζει. Θύμα να γίνει της θεάς σε φοβερή θυσία. Καλά τα είπες ξένοι μου όλα, εκτός από ένα. Για μένα να σφαχτεί αυτός αβάσταχτο μου είναι. Γιατί εγώ αρμάτωσα το συμφορών καράβι.
Συνταξιδιώτης έγινε για να με βοηθάει. Λοιπόν, δεν είναι δίκαιο με τον αφανισμό του τη σωτηρία μου να βρω, τη χάρη κάνοντάς σου. Αλλά να γίνει το εξής. Δώσε σε αυτόν το γράμμα. Στάργος θα φτάσει σίγουρα και θα σε ευχαριστήσει. Και μένα, όποιος τοποθείας με σκοτώσει τώρα, είναι ντροπή να σώζεται αυτός που έχει ρίξει σε συμφορές τους φίλους του. Και τούτος είναι φίλος, όσο εγώ και πιο πολύ το φως θέλω να βλέπει. Ό,τι ψυχή παλικαριού, βλαστός γενναίας ρίζας με φρόνημα περήφανο, φίλος πιστός τους φίλους. Μακάρι σαν και σένανε να ήταν ο αδερφός μου. Ξένη μου, έχω αδερφό, μονάχα που δεν τον βλέπω. Αφού λοιπόν το προτιμάς, ας στείλουμε το γράμμα γλιτώνοντας το φίλο σου. Και εσύ, θυσία, πρέπει να προσφερθείς στην Άρτεμη, η εκλογή δική σου. Τη φοβερή θυσία μου ποιος θα την αναλάβει? Δικό μου χρέος στη θεά τον καθαρμό να κάνω. Χρέος φρικτό και θλιβερό. Αναγκασμένη είμαι. Να σφάζεις άντρες με σπαθί. Μονάχα τους ραντίζω. Και ποιος θα είναι ο Δήμιος? Σε περιμένει στο ναό. Το σώμα μου πού θα ταφεί? Οι φλόγες θα το κάψουν. Πού είναι το χέρι σου, αδελφή, να με νεκροστολίσει? Όποιος και να σε δύστιχε, ευχή χαμένη κάνεις. Εκείνη βρίσκεται μακριά. Και αφού αργή της είσαι, ό,τι περνά από το χέρι μου εγώ θα στο προσφέρω. Πολλά στολίδια όμορφα στον τάφο σου θα βάλω και τη φωτιά στο σώμα σου με λάδι θα τη σβήσω. Στα λαγματιές ανθόμελου από ξανθό μελίσι θα ρίξω για δροσολογιά επάνω στην πυρά σου. Τώρα πηγαίνω στο ναό, το γράμμα μου να φέρω. Όλη αυτή τη συμφορά σε μένα μην τη ρίχνεις. Κλάματα δεν είναι αυτά. Χαρά να έχετε ξένες! Εσένα, παλικάρι μου, για την καλή σου τύχη σε μακαρίζουμε εμείς. Γιατί εσύ μια μέρα το πόδι της πατρίδας σου το χώμα θα πατήσεις. Στο φύλλο είναι πιο φρικτό το φύλλο του να χάνει. Τι μαύρο ξεπροβόδισμα, αλίμονο, θα σβήσει. Ποιος από τους δυο πιο δύσκολος. Σάλεψε το μυαλό μου, ποιον αυτήν θα πιω. Εσένα ή εσένα. Πιλάδη μου, για το Θεό, νιώθεις κι εσύ το ίδιο? Δεν ξέρω. Έτσι που ρωτάς τι να σου απαντήσω. Ποια να είναι η κοπέλα αυτή? Σαν γνήσια Ελληνίδα μας ρώταγε επίμονα για τα δεινά της Τρίας, τον Αχαιόν το γυρισμό, για το σοφό τον Γκάλχα. Στον Αχιλλέα στάθη και έκλαψε τον πατέρα, τον βασιλιά Αγαμέμνονα, τη μάνα, τα παιδιά του. Ξενοφερμένη σίγουρα. Απ' Τάργος η γενιά της. Γιατί αλλιώς δεν θα στέλνε το γράμμα εκεί κάτω.
Κι ούτε θα ρώταγε ποτέ να μάθει αν στο Άργος τα πράγματα πάνε καλά. Για να είναι ευτυχισμένοι. Τα ίδια θα έλεγα κι εγώ αν πρώτος δεν ρωτούσες. Όμως εμένα, στο μυαλό άλλη μου ήρθε σκέψη. Πες τη, θα νιώσεις πιο καλά. Είναι ντροπή να βλέπω φως και εσύ να έχεις σβήσει. Μαζί σου ήρθα ως εδώ, μαζί σου θα πεθάνω. Αλλιώς θα είμαι άνανδρος. Δειλό θα με περάσουν. Ακόμα θα πιστέψουν οι πιο πολλοί στο Άργος και στη Φωκίδα που βαθιές χαράδρες τη στολίζουν. Γιατί ο κόσμος είναι κακός. Πως τάχα επιστρέφομαι στο παλάτι μοναχός μετά από προδοσία. Ή τάχα πως εσώθηκα αφού σε έχω σκοτώσει κι ύστερα για το φόνο σου έπλασα παραμύθια. Το θρόνο να σφετεριστώ αφού την αδερφή σου μου έδωσες για σύζυγο. Τη μόνη κληρονόμο. Αυτά φοβάμαι και ντροπή αισθάνομαι μεγάλη. Τίποτα δεν μπορεί λοιπόν που να με σταματήσει να ξεψυχήσω, να σφαγώ ή να καώ μαζί σου. Φίλο μου σ' έχω κι άτιμος δεν θα ήθελα να γίνω. Μίλα καλά! Οι συμφορές μονάχος μου πρέπει να τις σηκώσω. Μου φτάνει το ένα το κακό, διπλό δεν το αντέχω. Και αυτό που θεωρείς ντροπή, για μένα θα το πούνε. Που σ' άφησα να σκοτωθείς. Ενώ στα βάσανά μου σύντροφος ήσουν πιστός. Ας χάσω τη ζωή μου, αφού σε τόσα βάσανα με έριξαν οι θεοί μας. Είσαι καλότυχος εσύ, αγνό το σπιτικό σου, καταραμένο, άρρωστο, άθλιο το δικό μου. Όταν σωθείς με το καλό και με την αδελφή μου που σύζυγο σου έδωσα παιδιά θα αποκτήσεις, να συνεχίσεις το όνομα, την ένδοξη γενιά μου. Φύγε κρυφά και του γονιού τα ανάκτορα κυβέρνα. Σαν φτάσεις στην πατρίδα μας, για τούτα σε εξορκίζω. Να σκάψεις τάφο μες στη γη και απάνω του να βάλεις μια πλάκα επιτύμβια που να με μνημονεύει. Μαλλιά και δάκρυα η αδελφή στο μνήμα μου να ρίξει και μείνησε πως πριν χαθώ με ράντισε αργία. Να μην απαρνηθείς ποτέ, φίλε, την αδελφή μου, όσο κι αν βλέπεις έρημο το πατρικό παλάτι. Και τώρα, φίλε, έχε γεια. Από τους φίλους ήσουν ο πιο αγαπημένος. Πάντα μαζί. Αχώριστοι τρέχαμε στο κυνήγι. Μαζί αναθραφήκαμε, σύντροφοι στο παιχνίδι. Και τα δικά μου βάσανα μοιράστηκες μαζί μου. Ο Φίβος με ξεγέλασε. Ψεύτικος βγήκε μάντης. Με πονηριά με τράβηξε μακριά από την Ελλάδα. Σε εκείνον παραδόθηκα. Πίστεψα στις μαντίες. Σκότωσα τη μητέρα μου. Κι είμαι χαμένος τώρα. Τάφο θα έχεις, άμυρε. Και υπόσχεση σου δίνω πως τη δική σου αδερφή ποτέ δεν θα προδώσω. Φίλος μου περισσότερο θα είσαι σαν πεθάνεις. Μα ο χρησμός ο θεϊκός δεν σε έσβησε ακόμα. Είσαι κοντά στο θάνατο, μα η τύχη όταν θέλει τη δυστυχία σε χαρά μπορεί να τη γυρίσει. Σώπα και του Απόλλωνα τα λόγια δεν με σώζουν. Να το, εδώ είναι ξένη μου το γράμμα, διπλωμένο. Μα θα ήθελα κοντά σε αυτό κάτι να πω ακόμα. Βασανισμένος άνθρωπος ποτέ δεν μένει ίδιος όταν από τον κίνδυνο στη σιγουριά περάσει. Τρέμω, αυτός που πρόκειται το γράμμα μου να πάρει σαν φύγει μακριά από εδώ, μήπως και το αψηφίσει. Πες μας τι θες. Σε τίποτα δεν πρέπει να διστάσεις. Να ορκιστεί το γράμμα μου στο Άργος πως θα πάει και στους αγαπημένους μου σίγουρα θα το δώσει. Μπορείς κι εσύ παρόμοιο όρκο με αυτό να δώσεις. Τι να κάνω, λέγε μου. Να τον αφήσεις ζωντανό να φύγει από τη χώρα. Σωστά μιλάς και πώς αλλιώς το μήνυμα θα φτάσει. Θα συμφωνούσε άραγε ο τύραννος με τούτα. Ναι, και το φίλο σου εγώ στο πλοίο θα τον βάλω. Πες μας λοιπόν τον όρκο σου. Υπόσχομαι το γράμμα σου στους φίλους σου να δώσω. Υπόσχομαι το γράμμα σου στους φίλους σου να δώσω. Κι εγώ από τους σκοτεινούς τους βράχους θα σε σώσω. Σε ποιον από όλους τους θεούς δίνεις αυτόν τον όρκο? Στην Άρτεμη ορκίζομαι. Εγώ στο ρήγα του ουρανού, το σεβαστό το Δία. Κι αν παραβείς τον όρκο σου και μένα αδικήσεις, Να μην γυρίσω σπίτι μου. Και εσύ, αν δεν με σώσεις. να μην πατήσω ζωντανή το πόδι μου στο Άργος. Κάνε μου μια εξαίρεση. Αν πάθει το καράβι και μες στην κοσμοχαλασιά το γράμμα σου το χάσω μαζί με τα άλλα πράγματα και μόνο εγώ γλιτώσω, τότε στον όρκο μου αυτόν δεμένος να μην είμαι.
Πολλά μπορούν να συμβούν. Άκουσε τι θα κάνω. Αυτά που έγραψα εδώ θα σου τα πω με λόγια, για να τα πεις στους φίλους μου το γράμμα αν δεν σώσεις. Σε ποιον λοιπόν το γράμμα σου πρέπει να παραδώσω? Φανέρωσε. Τι να του πω στο Άργος όταν φτάσω? Στο Αγαμέμνονα το γιο, αυτά να του μηνύσεις. Ορέστη, η Ιφηγένεια που σφάξαν στην αυλίδα και την νομίζουν για νεκρή, όλοι τους μες στο Άργος, δεν πέθανε και ζωντανή. Αυτά σου παραγγέλνει. Πες μας που βρίσκεται αυτή. Γύρισε από τον Άδη. Εδώ μπροστά στα μάτια σου, το λόγο μη μου κόβεις. Έλα και πάρε με, αδερφέ, στο Άργος πριν πεθάνω. Βγάλε με από τούτη εδώ τη χώρα των βαρβάρων για να γλιτώσω από τις θεάς τις άγριες θυσίες. Δηλαδή τι να πω γι' αυτά, πού είμαστε αλήθεια? Αλλιώς κατάρα θα γεννώ για το δικό σου σπίτι. Θεή! Και τι φωνάζεις τους θεούς για πράγματα δικά μου? Τίποτα μας συνέχισε. Ξεστράτησε ο νους μου. Γρήγορα δίχως να ρωτώ, απίστευτα θα μάθω. Πες, η θεά η Άρτεμη μέσωσε στη θυσία και αντί για μένα στο βωμό άφησε ένα ελάφι που ο κύρις μου το έσφαξε νομίζοντας πως μπήγει το κοφτερό μαχαίρι του στο τρυφερό κορμί μου. Ύστερα με έφερε η θεά σε τούτη εδώ τη χώρα. Όσοι, με πόσο εύκολους όρκους με έχεις δέσει. Ό,τι σου έταξα εγώ αμέσως θα το κάνω. Γράμμα σου φέρνω. Ορέστη μου, στα χέρια σου το δίνω. Η αδερφή σου το έστειλε που εδώ κοντά σου είναι. Ευχαριστώ. Μ' αφήνοντας στην άκρη τα γραμμένα θα προτιμήσω τη χαρά να νιώσω δίχως λόγια. Αγαπημένη μου αδελφή, το νου μου έχω χάσει και με τα χέρια μου αυτά που ακόμα δεν πιστεύουν θα σ' αγκαλιάσω. Να γευτώ τα θαυμαστά σε μένα. Δεν έχεις το δικαίωμα να αγγίζεις με τα χέρια τα πέπλα της ιέρειας, γιατί θα τη μολύνεις. Ω ακριβή μου αδελφή, μη στρέφεις το κεφάλι. Ο αδελφός σου είμαι εγώ που ανέλπιστα τον βλέπεις. Εγώ, εσένα, αδερφό, τα λόγια σου σταμάτα το Άργος και τον Άφλιο λάμπουν από Ο εκείνον. αδελφός σου δύστιχη δεν βρίσκεται εκεί πέρα. Η κόρη του Τινδάρεο σε γέννησε και σένα. Και ο γιος του γιου του Πέλοπα ήταν ο γονιός μου. Τι λες εκεί και έχεις για αυτά να δώσεις αποδείξεις? Ναι, έχω. Για το πατρικό το σπίτι, ρώτησέ με. Εσύ θα πρέπει να μιλάς και εγώ να σε ακούω. Ξέρεις γιατί μαλώσανε Ατρέας και Θιέστης? Για το χρυσόμαλο αρνί. Αυτό το έχω ακούσει. Τη μάχη αυτή την ήφανες πάνω στα υφαντά σου. Αγαπημένε φίλε μου, αγγίζεις την καρδιά μου. Και το αλλαξοδρόμισμα ιστόρισες του ήλιου. Περίτεχνα το ήφανα με πλουμιστά υφάδια. Η μάνα σου δώσε νερό για το λουτρό του γάμου την ώρα που ξεκίναγες να πας για την αυλίδα. Γάμος που με κατάστρεψε εύκολα δεν Και ξεκταίνω. τα κομμένα σου μαλλιά έστειλες στη μητέρα για στόλισμα του τάφου σου. Αντί για το κορμί σου. Ω ακριβέ μου, φτάνει πια. Εσύ είσαι ο ακριβός μου. Σε έχω κοντά, Ορέστη μου, στη ξενιτιά τη μαύρη μακριά από την πατρίδα μας το Άργος. Αδερφέ μου. Κι εγώ εσένα που θαρούν πως είσαι πεθαμένη. Τα μάτια σου πλημμύρισαν όπως και τα δικά μου με της χαράς τα δάκρυα και δάκρυα του πόνου. Βρέφος μικρό το άφησα στην αγκαλιά της Βάγιας. Μικρό βλαστάρι τόσο δα, μωρό στο σπίτι μέσα. Ψυχή μου, τι μπορώ να πω. Τα λόγια μου δεν φτάνουν την τόση ευτυχία μου και τι να πούν τα χείλη. Αυτά που έγιναν εδώ ξεπέρασαν το θαύμα. Μακάρι από εδώ και μπρος να είμαστε ευτυχισμένοι. Νιώθω παράξενη χαρά, αγαπημένες φίλες, τρέμω από τα χέρια μου μη φύγει και πετάξει. Αχ, σπίτι μου, πατρίδα μου που κύκλοπες εχτίσαν Μικίνα, αγαπημένη μου. Χάρη θα στο χρωστάω που γέννησες και ανάτρεψες αυτό το παλικάρι. Αγαπημένο αδερφό,
φως λαμπερό στο σπίτι. Ευτυχισμένη η γενιά, δύστιχη η ζωή μας. Το νιώσα η μαύρη, το νιώσα την ώρα που κύρισα στόχαστα, εσήκωσε μαχαίρι στο λαιμό μου. Αν και δεν ήμουνα μπροστά, είναι σαν να σε βλέπω. Χωρίς τραγούδια νηφήκαμε, δόλο αδερφέ μου. Με πήγαιναν στο νηφικό κρεβάτι του Αχιλλέα. Σε λίγο δίπλα στο βωμό, σπάραζα και θρηνούσα. Έκλαψα για το κήρυμα στη φοβερή την τόλμη. Πικρή ήταν η τύχη μου από σκληρό πατέρα, οι συμφορές απανωτές, η μια πάνω στην άλλη. Κοντά σε αυτά, αν σκότωνες μαύρη τον αδελφό σου. Τη συμφορά, πράξη φρικτή θα έκανα αδερφέ μου. Μόλις που ξέφυγες εσύ τον άνομο χαμό και το φρικτό το σπαραγμό. Απ' τα δικά μου χέρια. Πώς θα τελειώσουν όλα αυτά, ποια τύχη θα βοηθήσει, ποιον τρόπο θα βρω από εδώ κρυφά να σε γλιτώσω, μακριά από το θάνατο στο Άργος να σε στείλω προτού ζυγώσει το σπαθί στο αίμα σου. Αδερφέ μου, δικό σου χρέος να το βρεις, ταλέπορη ψυχή μου, απ' τη στεριά καλύτερα ή μήπως με καράβι. Όσο κι αν τρέχεις στη στεριά σε κίνδυνο, θα είσαι από φυλές βαρβαρικές και άγρια μονοπάτια και συμπληγάδες μακριά, αν φύγεις με καράβι. Άμυρη είμαι, άμυρη. Το δρόμο ποιος θα ανοίξει, θα μας λυτρώσει άνθρωπος Θεός ή κάποιο θαύμα που απομείναμε τα δυο μονάχα απ' τους ακρίδες. Τα είδα, δεν τα άκουσα τα θαυμαστά που γίναν. Από τα λόγια ανώτερα και θα έχω να τα λέω. Ορέστη! Είναι φυσικό όταν συναντηθούν δύο συγγενείς ανέλπιστα να δίνουν τα χέρια και να αγκαλιάζονται σφιχτά ο ένας με τον άλλο. Μα πρέπει να τελειώσουν οι τόσες συγκινήσεις. Τη σωτηρία, φίλε μου, θα πρέπει να σκεφτούμε και πώς από τη βάρβαρη θα φύγουμε τη χώρα. Οι φρόνιμοι δεν παρατούν το άνοιγμα της τύχης για να ρηχτούν σ' άλλες χαρές που βρέθηκαν μπροστά τους. Σωστά μιλάς. Όμως τα ρόκη τύχη θα βοηθήσει μαζί με εμάς για όλα αυτά. Κι αν είσαι θαραλέος, τότε οι θεοί σου δίνουνε δύναμη να πετύχεις. Δεν θα βρεθεί εμπόδιο το λόγο μου να αλλάξει. Ποια τύχη είχε στη ζωή η αδερφή μου, η Ηλέκτρα, πες μου, γιατί είσαστε και οι δυο οι πιο αγαπημένοι. Με αυτόν εδώ παντρεύτηκε και ζει ευτυχισμένη. Ποια είναι η πατρίδα του, ποιος είναι ο γονιός του? Είναι του Στρόφιου παιδί, γέννημα της Φωκίδας. Της κόρης του Ατρέα γιος, είναι και συγγενής μου. Ήταν αγέννητος αυτός αν με έσφαξε ο πατέρας. Πράγματι ήταν άκληρος ο Στρόφιος για χρόνια. Χαίρε αγαπημένε μου, της αδερφής μου τέρι. Για μένα είναι συγγενής, μα είναι και σωτήρας. Τα φοβερά στη μάνα μας. Πώς βάσταξε η καρδιά σου. Σιωπή γι' αυτό. Εκδίκηση πήρα για τον πατέρα. Ποια αιτία σκότωσε τον άντρα της εκείνη? Πάψε πια για τη μάνα μας. Δεν πρέπει να τα ακούσεις. Σωπαίνω. Τώρα βασιλιάς, εσύ είσαι στο Άργος. Το κυβερνάω μενέλαος εγώ εξορισμένος. Την εξουσία άρπαξε χάρη στα βάσανά μας. Οι ερηνίες με έδιωξαν μακριά από τη χώρα. Γι' αυτό μανία σε έπιασε κάτω στο ακρογιάλι. Πολλές φορές με είδανε η κρίση να με πιάνει. Σε νιώθω, για τη μάνα μας αυτές θα σε Τα κεντρίζαν. χαλινάρια τους φρικτά μου μάτωναν το στόμα. Πώς έγινε και πάτησες το πόδι σου στη χώρα? Ήρθα γιατί με πρόσταξαν του φίβου οι μαντίες. Και τι να κάνεις? Πες μου το, αν μυστικό δεν είναι. Θα σου τα πω. Οι συμφορές ξεκίνησαν όταν τα δυο μου χέρια, τέλος φρικτό, ας μην το πω, δώσανε στη μητέρα. Οι ερηνίες άγριο με βάλανε κυνήγι, ώσπου ο Φίβος με έστειλε να πάω στην Αθήνα, να δικαστώ από τις θεές στον Άριο τον Πάγο. Και όταν έφτασα εκεί, κανείς από τους φίλους δεν έβαλε στο σπίτι του. Καταραμένος ήμουν. Όσοι συμπόνια έδειξαν, ανοίξανε τα σπίτια. Μα στο τραπέζι χωριστό με βάζανε να τρώω. Μες στη σιωπή. Απάντηση δεν μου δίναν καμία. Σε κούπες ίδιες το κρασί ξέχυλα το κερνούσαν. Και πίναν και διασκέδαζαν. Κι εγώ στην άκρη, μόνος. Δεν τους παραπονέθηκα, δικαίωμα δεν είχα. Όμως πονούσα μέσα μου. Και έκανα πως δεν νιώθω, αναστενάζοντας βαθιά που ήμουν μητροκτόνος. Κι όταν παρουσιάστηκα στον Άριο τον Πάγο να δικαστώ, εστάθηκα στο ένα από τα βάθρα. Στο άλλο η μεγαλύτερη στάθηκε Ερηνία. Αφού με πόνο άκουσα το κατηγορητήριο και απολογήθηκα μετά για το αίμα της μητέρας, με γλίτωσε ο Απόλλωνας με την κατάθεσή του και ίσες ψήφους έδωσε η Αθηνά Παλάδα. Έφυγα όταν νίκησα στη δίκη για το φόνο.
Κι όσοι στην κρίση δέχτηκαν από τις ειρηνίες ζήτησαν να έχουν ναό κοντά στο δικαστήριο. Μα οι άλλες που δεν πίστηκαν στο θεϊκό κανόνα βάλθηκαν να με κυνηγούν αδιάκοπα στους δρόμους, ώσπου του φίβου το ναό για να σωθώ επήγα. Ξάπλωσα θεονίστικος μπροστά στο άδειτό του και ορκίστηκα πως τη ζωή εκεί θα τερματίσω, αν δεν με γλίτων ο Θεός που μ' είχε καταστρέψει. Τότε, από τον ολόχρυσο τον τρίποδα μιλώντας, ο Φίβος με έστειλε εδώ, το άγαλμα να πάρω, για να το στήσω μόνιμα στη γη των Αθηναίων. Βοήθησέ με, αδελφοί. Θα γιατρευτώ μονάχα αν της θεάς το άγαλμα το κάνουμε δικό μας. Και σε ένα καλοτάξιδο καράβι θα σε πάρει, να σε γυρίσει σπίτι μας στις όμορφες Μικίνες. Έλα, αγαπημένη μου, έλα, ακριβή αδελφή μου, σώσε το πατρογονικό το σπίτι μας και μένα. Αν της θεάς το άγαλμα δεν πάρουμε κοντά μας, τότε του Πέλοπα η γενιά θα σβήσει μια για πάντα. Φρικτή οργή κατάκαψε του Τάνταλου το γένος. Οργή σταλμένη από τους θεούς, στη συμφορά το σέρνει. Πριν άρθεις, λαχταρούσα εγώ στο Άργος να γυρίσω για να σε δουν τα μάτια μου, πολύ άκριβα αδερφέ μου, και θέλω ότι θες κι εσύ τον πόνο σου να διώξω το ρημαγμένο σπίτι μας, να το ξαναστηλώσω χωρίς θυμό για το γονιό που πήγε να με σφάξει. Πώς θα ξεφύγω από τη θεά? Τον τύρανο φοβάμαι, σαν βρει χωρίς το άγαλμα το πέτρινο το βάθρο. Πώς θα γλιτώσω το χαμό? Τι λόγο θα προβάλλω? Ωστόσο, αν δυο πράγματα την ίδια ώρα γίνουν, να πάρεις και το άγαλμα και μένα στο καράβι, τότε το έργο το επικίνδυνο καλό θα είχε τέλος. Αν πάρεις μόνο το άγαλμα, τότε κι εγώ θα σβήσω, ενώ εσύ με το καλό στο Άργος θα γυρίσεις. Παρ' όλα αυτά δεν πρόκειται εγώ να κάνω πίσω, ούτε κι αν πρέπει να χαθώ γλιτώνοντας εσένα. Αποζητιέται πιο πολύ ο άντρας, σαν πεθάνει μακριά από το σπίτι του, από ότι μια γυναίκα. Όπως της μάνας μας φωνιάς, δικό σου δεν θα γίνω. Ίδια με σένα θα ήθελα να ζήσω ή να πεθάνω. Αν θα ξεφύγω από εδώ στο σπίτι θα σε πάω. Αλλιώς κοντά σου θα σταθώ. Μαζί σου ως το τέλος. Πώς θα γινότανε λοιπόν? Και εμείς να μην χαθούμε και το άγαλμα που θέλουμε να πάρουμε μαζί μας. Μπορούμε να ξεκάνουμε το βασιλιά της χώρας. Είναι φρικτό ξενόφερτοι τους ντόπιους να σκοτώνουν. Αν στο ναό με έκρυβες, Φρουροί υπάρχουν μέσα. αλίμονο χαθήκαμε. Κάτι καινούριο βρήκα. Τι σκέφτηκες, για πες το μου. Θα πω, μιας της μάνας σου ήρθες από το Άργος. Κάνε το αν τα πάθη μου σε κάτι βοηθήσω. Θα πω, δεν πρέπει στη θεά θυσία να σε δώσω. Και ποιος ο λόγος? Άρχισα κάτι να ξεχωρίζω. Γιατί μολύνθηκες κι εγώ μόνο αγνούς προσφέρω. Και της θεάς το άγαλμα πιο εύκολα θα πάρω. Της θάλασσας στα κύματα πρέπει να το εξογνήσω. Το άγαλμα μες στο ναό θα βρίσκεται ακόμα. Όπως τα άγγιξες εσύ και πρέπει να το πλύνω. Και πού λοιπόν, σε ποια ακτή της θάλασσας θα Εκεί πάμε? που το καράβι σου λινά σκοινιά το δένουν. Εσύ ή άλλος θα κρατά το άγαλμα στα χέρια. Και άμα μόνο εγώ έχω να το αγγίζω. Και ο Πιλάδης, σε όλα αυτά πώς θα μας βοηθήσει? Θα πω πως είναι τα χέρια του το ίδιο μολυσμένα. Από τον τύρανο κρυφά ή φανερά θα γίνει. Θα τον παραπλανήσω εγώ, αλλιώς δεν του ξεφεύγω. Και τα κουπιά του καραβιού έτοιμα περιμένουν. Και τα άλλα φρόντισε εσύ. Θα σε καλό να βγουνε. Μόνο που πρέπει αυτές εδώ να μην τα μαρτυρήσουν. Αγαπητές συντρόφισσες, σε εσάς ελπίζω τώρα. Και η δική μας η ζωή στα χέρια σας κρεμιέται. Αν θα βαδίσει στο καλό ή θα σβηστεί για πάντα. Οπότε εγώ θα στερηθώ τη λατρευτή πατρίδα, τον ακριβό μου αδερφό και τη γλυκιά αδερφή μου. Κοιτάξτε πώς μας έδεσε η τύχη και τους τρεις μας. Ή θα γυρίσουμε μαζί στην όμορφη πατρίδα ή θα χαθούμε, αν εσείς κρυφό δεν το κρατήσετε. Όταν σωθώ, υπόσχομαι να σε ελευθερώσω και πίσω στην Ελλάδα μας γρήγορα να σε φέρω. Σας οικετεύω, όλες σας, στο χέρι το δεξί σου, στο όμορφο σου πρόσωπο. Και σένα, ναι, και σένα, στα γόνατά σου προσκυνώ, όλες σας εξορκίζω, σε ό,τι έχετε ακριβό, πατρίδα, μάνα, κόρες, πατέρα, γιους αν έχετε, στο πατρισκό σας σπίτι. Τι σκέφτεστε, μιλήστε μου, ποια συμφωνεί, ποια όχι. Αν αρνηθείτε, χάνομαι κι εγώ κι ο αδερφός μου. Αγαπημένη μας κυρά, το θάρρος μη σου λείψει. Κοίταξε μόνο να σωθείς.
Κι ο Δίας μαρτυράς μου, όσα μας εφανέρωσες, κρυφά να τα κρατήσω. Ευτυχισμένες να είσαστε για τον καλό σας λόγο. Μα τώρα πρέπει και οι δυο μες στο ναό να μπείτε, γιατί σε λίγο θα φανεί ο βασιλιάς της χώρας για να ρωτήσει αν έγινε των ξένων η θυσία. Θεά μου, εσύ που μέσωσες στην άγρια αυλίδα από το φωνιά πατέρα μου, βοήθησέ με πάλι. Σε μένα και σε αυτούς τους δυο στείλες τη σωτηρία. Δέξου καλόγνωμα να βγεις από βαρβάρων χώρα και στην Αθήνα να βρεθείς. Δεν πρέπει εδώ να μένεις, όταν μπορείς να κατοικείς σε πόλη ευτυχισμένη.
κούρσεψαν της άμυρης πατρίδας και με τις λόγχες μέσυραν στη βάρβαρη τη χώρα σκλάβα σε τούτο το ναό. Το κέρδος τους χρυσάφι στην κόρη του Αγαμέμνονα, δουλεύτρα της να γίνω. Τώρα, κυρά μου σεβαστή, αργίτικο καράβι με τα 50 του κουπιά στο σπίτι θα σε πάει. Ο Πάνας των βουνών θεός θα παίζει το σουράβλι και ο Φίβος με 7 χορδί θα συνοδεύει λύρα καθώς θα φτάνει στη λαμπρή των Αθηνών τη χώρα. Όταν θα αρχίσουν τα κουπιά τη θάλασσα να σκίζουν, με το γοργόφτερο σκαρί θα φτάσει στην πατρίδα. Κι εγώ στη μαύρη ξενιτιά, μόνη, παρατημένη, ας πέταγα στη λαμπερή του ουρανού την άπλα, εκεί που άρμα φλογερό ο ήλιος κυβερνάει και από τις πλάτες τα γοργά φτερά να σταματήσω, σαν θα βρεθώ ανάερα ψηλά απ' το σπιτικό μου. Ας ήταν Θεέ μου να βρεθώ σε χωροστάσι γάμου, νύφη, παρθένα ζηλευτή στην αγκαλιά της μάνας, να σύρω πρώτη το χορό με τα άλλα τα κορίτσια, να αφήσω τα στολίδια μου, το πλουμιστό μαγνάδι τριγύρω από τα μάγουλα, ίσκιο να μου χαρίζουν. Μα εγώ, στη μαύρη ξενιτιά, μόνη, δυστυχισμένη. Πού είναι η ιέρια του ναού, η Ελληνίδα κόρη, για τη θυσία ράντισε με αγιασμό τους ξένους, στο ιερό το άδειτο καίγονται τα κορμιά τους. Ρίγα μου, νάτι, κι απ' αυτή ξεκάθαρα θα μάθεις. Κόρη του Αγαμέμνονα, πώς πήρες απ' τα κίνητο και ιερό του βάθρο το άγαλμα της Άρτεμις και το κρατάς στα χέρια? Μην προχωρήσεις, βασιλιά, για το Θεό σταμάτα. Τι σοβαρό μες στο ναό συμβαίνει, Ιφηγένεια? Άρχοντα, κυνηγήσατε θύματα μολυσμένα. Πώς το κατάλαβες αυτό? Μην είναι υποψία? Το άγαλμα της Άρτεμις γύρισε προς τα πίσω. Μονάχο του ή το στρέψε κάποιος σεισμός μεγάλος? Μονάχο του, αφέντη μου, έκλεισε και τα μάτια. Και η αιτία? Σίγουρα το μίασμα των ξένων. Αυτό κι άλλο τίποτα φρικτή κάνανε πράξη. Μήπως σκοτώσανε στην ακτή κάποιον από τους δικούς μας? Το μίασμα το φωνικό το είχαν πριν να έρθουν. Ποιον σκότωσαν? Θα ήθελα αμέσως να το μάθω. Έσφαξαν τη μάνα τους κι οι δυο με ένα μαχαίρι. Απόλλωνά μου, βάρβαρος αυτό δεν θα τολμούσε. Σ' άγριο κυνηγητό τους πήραν στην Ελλάδα. Γι' αυτό λοιπόν το άγαλμα το μεταφέρεις έξω. Στον καθαρό εθέρα, ναι, για να το εξαγνίσω. Και πώς κατάλαβες εσύ το μίασμα των ξένων? Σαν γύρισε το άγαλμα, άρχισα να ρωτάω. Η Ελλάδα σ' έβγαλε σοφή. Έξυπνα το έχεις νιώσει. Μάλιστα δόλωμα γλυκό ρίξανε στην ψυχή μου. Φέρνοντας κάποιο μήνυμα καλό από το Άργος. Πως ευτυχεί ο Ορέστης μου, ο μόνος αδερφός μου. Για να του σώσεις βέβαια για τα καλά τα νέα. Πως ζει και ο πατέρας μου και πως καλοπερνάει. Εσύ θα πήγες σίγουρα με της θεάς στο μέρος. Ναι, την Ελλάδα τη μισώ που με έχει καταστρέψει. Τι να τους κάνουμε λοιπόν αυτούς τους ξένους? Λέγε. Πρέπει να γίνει σεβαστός ο νόμος που υπάρχει. Δεν έγινε ο ραντισμός που είναι το μαχαίρι? Πρώτα σαν μόλυντα νερά πρέπει να τους ξεπλύνω. Με τα νερά κάποιας πηγής ή στα νερά του πόντου? Σ' αμαρτίες των θνητών η θάλασσα ξεπλένει. Και η θυσία στη θεά αγνότερη θα είναι. Η δική μου προσφορά καλύτερη θα γίνει. Εδώ στο πλάι του ναού τα κύματα δεν σπάνε. Πρέπει σε μέρος έρημο, έχω να κάνω κι άλλα. Όπου θελήσεις πήγαινε. Στα πόρυτα δεν μπαίνω. Και
το άγαλμα της Άρτεμις πρέπει να εξαγνίσω. Αν τον μολύναν βέβαια οι μητροκτόνοι πρέπει. Ποτέ δεν θα το σήκωνα αλλιώς από το βάθρο. Μεγάλη η φροντίδα σου και η ευσέβειά σου. Ξέρεις τι μου χρειάζεται? Όχι, φανέρωσέ το. Πρώτα οι ξένοι να δεθούν. Και πώς θα σου ξεφύγουν? Δεν έχουν πίστη οι Έλληνες. Βούλη μου τα δεσμά τους. Εδώ να έρθουν οι ξένοι μας. Ό,τι μας πεις θα γίνει. Μαζί μου θέλω φύλακες. Αυτοί θα έρθουν μαζί σου. Την πόλη στείλε κήρυκα. Σαν τι να διαλαλήσει. Όλοι στα σπίτια να κλειστούν. Μη δούνε τους φωνιάδες. Αλλιώς θα τους μολύνουν. Φροντίζεις για την πόλη. Και πιο πολύ τους φίλους μου. Αυτό είναι για μένα. Να μείνεις πρέπει στο ναό. Τι πράγμα να προσφέρω. Εξάγνισέ τον με φωτιά. Για να τον βρεις καθάριο. Όταν οι ξένοι θα φανούν. Τι πρέπει εγώ να Το κάνω. πρόσωπό σου σκέπασε. Μήπως και με μολύνουν. Αν δεις πως καθυστέρησα. Πόσο μπορεί να Μη αργήσεις. σου φανεί παράξενο. Δεν βιάζομαι καθόλου. Μακάρι ο εξαγνισμός όπως ποθώ να γίνει. Κι εγώ το ίδιο εύχομαι. Οι ξένοι βγαίνουνε τώρα από το ναό μας και όλα όσα ζήτησα βλέπω πως έχουν γίνει για να εξαγνιστούν καλά το άγαλμα και οι ξένοι. Μακριά από το μίασμα φωνάζω στους πολίτες, στους ιερείς που καθαρά πρέπει να έχουν τα χέρια, σε αυτούς που προξενεύονται, σε αυτές που θα γεννήσουν. Φύγετε, μείνετε μακριά, να μη σας βρει η κατάρα. Άρτεμι, κόρη της Λιτός, το φόνο άνοιξε πλήνο κι αν τη θυσία κάνουμε αρχόντισσα κυρά μου, θα κατοικήσει σε ναό αγνό και αγιασμένο και εμείς οι τρεις θα είμαστε για πάντα ευτυχισμένοι. Γέννησες λιτό παιδιά ευλογημένα τις καρποφόρες λαγκαδιές της αγιασμένης δήλου, λεβεντογιό ξανθόμαλο τον πρώτο στην κιθάρα και κόρη που εφραίνεται τα τόξα της αρίθμη. Η μάνα πήρε τον υγιό από του γυαλού τους βράχους και στην κορφή του Παρνασσού αμέσως τον πηγαίνει στα πεντακάθαρα νερά που τρέχουν αφρισμένα και βαξικούς στείλουν χορούς στου Διόνυσου σου τη χάρη. Παιδιά ευλογημένα, τις καρποφόρες λαγκαδιές της αγιασμένης δήλου, λεβεντογιό ξανθόμαλο τον πρώτο στην κιθάρα και κόρη που εφραίνεται τα τόξα της αναρρύθμη. Η μάνα πήρε τον υγιό από του γυαλού τους βράχους, της λεχονιάς παράτησε τον ιερό τον τόπο και στην κορφή του Παρνασσού γρήγορα τον πηγαίνει, στα πεντακάθαρα νερά που τρέχουν αφρισμένα και βακχικούς στείνουν χορούς στου Διόνυσου τη χάρη. Κρυμμένος δράκος κόκκινος με πλουμιστή τη ράχη, κάτω απ' της δάφνης της σκιά φρουρούσε το μαντίο. Το τέρας φίδες σκότωσες, παιδί ακόμα βρέφος,
και του μαντίου έγινες κυρίαρχος, αφέντης. Στο χρυσαφένιο τρίποδα το μαντικό θρονιάς της και από τα σκότη τάδι τα χάριζες προφητείες. Της Κασταλίας τα νερά πιο πέρα αναβρίζουν. Κέντρο της γης το ξακουστό, το ιερό παλάτι. Όταν ο Φίβος έδιωξε τη Θέμη από το μαντίο, η γη η καλομάνα της ονείρα τα γεννάει. Όνειρα μαύρα, σκοτεινά, φαντάσματα της νύχτας να φανερώνουν στους θνητούς στον ύπνο τους απάνω τα τωρινά, τα χτεσινά και όσα θα τους τύχουν. Το Φίβο εκδικήθηκε η οργισμένη μάνα και τις τιμές της μαντικές της ξαναπαίρνει πίσω. Γοργά ο Φίβος έτρεξε στον Όλυμπο πηγαίνει, τα παιδικά χεράκια του το θρόνο αγκαλιάζουν. Το Δία τον πατέρα του θερμά παρακαλάει, μακριά να διώξει την οργή της γης της προφητείες. Ο Δίας τότε γέλασε το βρέφος του σαν είδε αφιερώματα χρυσά πολύτιμα να θέλει. Και το κεφάλι κούνησε και άρχισε να προστάζει. Να σταματήσουν οι χρησμοί, τα όνειρα της νύχτας και του μαντίου οι τιμές στο γιο του να γυρίσουν. Τα πλήθη τώρα των θνητών που προσκυνούν το θρόνο, του Φίβου τις μελωθικές μαντίες να πιστεύουν. Και των βομών προστάτες, ο βασιλιάς της χώρας μας, ο Φως, που να είναι, ξεμανταλώστε, γρήγορα, φωνάξτε να έρθει έξω. Τι τρέχει, άραγε μπορώ κι εγώ να σε ρωτήσω. Έφυγαν τα δύο παλικάρια. Η κόρη του Αγαμέμνονα τα είχε σχεδιάσει και δραπετεύσαν και οι τρεις φύγαν από τη χώρα, παίρνοντας και το σεβαστό το άγαλμα μαζί τους. Σε ένα καράβι ελληνικό το βάλανε και πάνε. Λόγια μας λες απίστευτα και ο βασιλιάς της χώρας αυτόν που τώρα φώναζες πριν λίγο έχει φύγει. Πού πήγε? Όσα γίνανε θα πρέπει να τα μάθει. Δεν ξέρουμε, μα πρόφτασε. Τρέχα και γύρεψέ τον. Καθίστε πόσο άπιστες γεννιόνται οι γυναίκες. Σίγουρα βοηθήσατε σε αυτά που έχουν γίνει. Τρελάθηκες! Και πώς μπορεί να έχουμε κάποια σχέση με τη φυγή των ξένων μας? Καλύτερα να τρέξεις όσο μπορείς πιο γρήγορα στου παλατιού τις πόρτες. Όχι προτού αυτό εδώ το ρόπτρο αποδείξει αν είναι μέσα στο ναό ο άρχοντας της χώρας. Ναι, εσείς, μέσα στο ναό, τα μάνταλα ανοίξτε και πέστε στον αφέντη μας πως είμαι εδώ πέρα για να του πω ένα σωρό νέα κακά μαντάτα. Ποιος ξεσηκώνει το ναό? Τις πόρτες ποιος χτυπάει και αναστατώνει με φωνές τα πάντα μέχρι μέσα? Αυτές εδώ μου είπανε, ίσως για να με διώξουν, πως έφυγες από το ναό ενώ βρισκόσουν μέσα. Και τι ελπίζανε με αυτό? Ποιο κυνηγούσαν κέρδος? Γι' αυτές σου λέω αργότερα και άκουσε τι συμβαίνει. Η κόρη του Αγαμέμνονα που τους ναούς φροντίζει έφυγε από τη χώρα μας. Αντάμα με τους ξένους και τις θεάς το άγαλμα. Ο καθαρμός απάτη. Τι λες? Ποιος άνεμος της συμφοράς την έχει κυριέψει? Να σώσει τον Ορέστη της. Κατάπληκτος θα μείνεις. Θαύμα. Μονάχα με τη λέξη αυτή μπορώ να το ονομάσω. Άλλο να μην το σκέφτεσαι. Μονάχα να μ' ακούσεις. Δώσε σε μένα προσοχή και έπειτα φροντίζεις με τη λογή σκηνηγητό. Οι ξένοι θα πιαστούνε. Συνέχισε. Σωστά μιλάς. Δύσκολο να ξεφύγουν και να γλιτώσουν αυτοί από το δικό μου δόρυ. Όταν κοντά στη θάλασσα φτάσαμε τα Κρογιάλη, εκεί που άραζε κρυφά το πλοίο του Ορέστη, η κόρη του Αγαμέμνονα έκανε ένα νεύμα για να σταθούμε μακριά, ώστε αυτή να αρχίσει τάχα θυσία μυστική και τη φωτιά να ανάψει. Των δύο ξένων τα δεσμάτα κράτησε η ίδια και άρχισε να προχωρήξω πίσω τους. Μονάχοι. Μπορεί να ήταν ύποπτα, αλλά στους υπηρέτες τότε φανήκανε σωστά, δεν φέραν αντιρρήσεις. Σαν πέρασε λίγος καιρός, είχα συμφωνεί μεγάλη για να νομίσουμε εμείς πως τάχα κάτι κάνει και άρχισε αλόκοτους ψαλμούς να τραγουδάει. Τάχα πως ξέπλαινε με αυτούς το μίασμα του φόνου. Τώρα πολύ καθόμαστε και τότε μια ιδέα μας πέρασε από το νου. Μήπως πληθούν οι ξένοι, σκοτώσουν την ιέρια και έπειτα ξεφύγουν. Όμως δεν το τολμήσαμε προς τα εκεί να πάμε, γιατί όσα δεν έπρεπε φοβόμασταν να δούμε. Στο τέλος συμφωνήσαμε κι ας μην επιτρεπόταν να πάμε προς το μέρος τους. Και ξαφνικά
σκαρφαλωτικά μπροστά μας ένα καράβι ελληνικό, έτοιμο για ταξίδι. Σαν δυο φτερούγες τα κουπιά ήταν αραδιασμένα και τους καρμούς κρατούσανε 50 νέοι ναύτες. Οι δύο ξένοι στέκονταν προς τη μεριά της Πρίμνης, ελεύθεροι, χωρίς δεσμά. Άλλοι στην πλώρη ήταν, άλλοι γοργά τις άγκυρες στο πλοίο ανεβάζαν κι άλλοι μια σκάλα έριχναν για να ανεβούν οι ξένοι. Εμείς δεν είδαμε καλά τις πονηρές κινήσεις. Επήκαμε στο κίνδυνο και πιάσαμε την ξένη και το τιμόνι βγάλαμε από την ωραία Πρίμνη. Μαζί με αυτά φωνάζαμε να μας ακούσουν όλοι. Με ποιο δικαίωμα εσείς κλέβετε από τη χώρα της Άρτεμις τη βοηθό και τάγει ο αγαλμά της? Ποιος είσαι εσύ και τι ως γιος που κλέβεις από τη χώρα την κόρη της Ευάσμια να πας να την πουλήσεις? Και εκείνος μας απάντησε, εγώ είμαι ο Ορέστης, ο γιος του Αγαμέμνονα, ο αδελφός της είμαι. Τη χάσαμε από το σπίτι μας και θα την πάρω πίσω. Μεταξύ κρατούσαμε πιο δυνατά τη ξένη. Με βία την εσπρώχναμε να έρθει εδώ μπροστά σου. Μα ούτε αυτοί, ούτε κι εμείς κρατούσαμε μαχαίρια. Και έτσι αρχίσανε γροθιές, κλωτσιές, βροχή να πέφτουν. Οι δύο ξένοι στα πλευρά και στη κοιλιά χτυπούσαν. Σε λίγο παραλύσαμε, μαύρισαν τα κορμιά μας και τρέχαμε προς τον κρεμό, στο αίμα βουτυγμένοι. Σαν φτάσαμε στο ύψωμα, προφυλαγμένοι τώρα, τη μάχη συνεχίσαμε, πετάγοντας τους πέτρες. Τοξότες όμως άρχισαν από το καράβι επάνω να ρίχνουνε τα βέλη τους και μας απομακρύναν. Ανάμεσα στα κύματα κινδύνευε η κόρη. Νόμο, τον αριστερό την παίρνει ο Ορέστης και με ορμή σκαρφάλωσε του καραβιού τη σκάλα. Ανέβασε την αδελφή στο όμορφο καράβι και της θεάς το άγαλμα, το ουρανοσταλμένο. Τότε ακούστηκε φωνή του καραβιού μου, ναύτες, αρπάξτε τα κουπιά γερά, τα κύματα αφρίστε. Τώρα αυτά που θέλαμε σαν μπαίναμε στον πόντο, στο φιλόξενο στενό, στις συμπληγάδες πέτρες, όλα τα αποκτήσαμε. Τώρα είναι δικά μας. Οι ναύτες με ανακούφιση στενάζοντας κινήσαν στη θάλασσα την Αλμυρή, χτυπώντας τα κουπιά τους. Το πλοίο, όσο βρίσκονταν ακόμα στο λιμάνι, προχώραγε κανονικά. Μας έσπασε φουρτούνα και τα άγρια τα κύματα του κόψανε τη φόρα. Ένας αέρας δυνατός, αντίθετος φυσούσε και έσπρωχνε πίσω τα παλιά προς τη μεριά της Πρίμνης. Οι ναύτες με τα κύματα παλέψανε με πείσμα, μα η φουρτούνα στη στεριά ξανά φέρε το πλοίο. Ορθή η Ιφηγένεια άρχισε τις δεήσεις. Σώσε με, κόρη της Λιτός, βοήθεια ζητάω. Από τη γη τη βάρβαρη στη χώρα μου να πάω. Συγχώρα με για την κλοπή αυτή που έχω κάνει. Τον αδελφό σου αγαπάς κι εσύ πολύ, θεά μου. Δέξου κι εγώ να αγαπώ το ίδιο το δικό μου. Οι ναύτες συνοδέψανε την προσευχή της κόρης με ένα πεάνα όμορφο. Και όταν τους διατάξαν, άρμωσαν πάνω στα κουπιά τους γυμνωμένους ώμους. Αλλά το πλοίο σήμωνε συνέχεια στα βράχια. Και τότε άλλοι από εμάς στη θάλασσα ριχτήκαν και άλλοι με πλεχτές φιλιές θέλανε να τα αρπάξουν. Και εμένα με έστειλαν εδώ, σε σένα βασιλιά μου, να σου μηνύσω όλα αυτά που γίνονται εκεί πέρα. Μα τώρα τρέξε, παίρνοντας βρόχια και αλυσίδες. Αν δεν με ρέψει η θάλασσα, οι ξένοι δεν γλιτώνουν. Δύστιχη Ιφηγένεια, του βασιλιάς πέσεις κόφτηκες μαύρης. Τέλειωσε και εσύ κι ο αδερφός. Αυτής της γης της βάρβαρης, ακούστε με, πολίτες! Στα άλογα σας γρήγορα, τα χαλινάρια βάλτε, καλπάστε κάτω στην ακτή, εκεί που η φουρτούνα το πλοίο το ελληνικό το πέταξε στα βράχια και με τη χάρη της θεάς στα χέρια σας να πέσει. Τρέξτε τους αθεόφοβους να πιάσετε τους άντρες και άλλοι ρίξτε στο γυαλό τα γρήγορα καράβια από στεριά και θάλασσα να κλείσουμε το δρόμο. Εμπρός! Να τους γκρεμίσουμε στα άγρια τα βράχια ή στα κορμιά τους μητερά να πήξουμε μαχαίρια. Τα πονηρά τα σχέδια τα ξέρατε, γυναίκες, και μόλις θα βρω τον καιρό
θα σας παιδέψω. Άλλη δουλειά πιο βιαστική μας περιμένει τώρα. Για πού ξεκίνησες, ποιον πας να κυνηγήσεις? Πρέπει τα λόγια της θεάς της Αθηνάς να ακούσεις. Σταμάτησε τον διωγμό, κράτησε το στρατό σου. Με του λοξία το χρησμό ήρθε εδώ ο Ορέστης. Των Ερηνίων την οργή έπρεπε να ξεφύγει και τη δική του αδερφή στο Άργος να γυρίσει. Το θεϊκό το άγαλμα στη χώρα μου να φέρει για να βρει ανακούφιση στα τωρινά του πάθη. Ακόμα άκουσε κι αυτά. Για τον Ορέστη που θα ρεις πως θα τον εσκοτώσει στα αγριεμένα κύματα. Ήδη ο Ποσειδώνας για χάρη μου στη θάλασσα έφερε τη γαλήνη για να μπορέσει εύκολα το πλοίο να αρμενήσει. Και εσύ, Ορέστη, που ακούς καλά τις εντολές μου, όσο κι αν είσαι μακριά, συνέχισε το δρόμο και όταν στη Θεόχτιστη θα φτάσεις στην Αθήνα, θα βρεις μια θέση ιερής της Αττικής στην άκρη, αντικριστά με τα ξερά τα βράχια της Καρίστου, που ο δικός μου ο λαός Αλές την ονομάζει. Εκεί να χτίσεις το ναό και τ' άγαλμα να στήσεις, που θα έχει απ' την ταυρική τη γη το όνομά του και απ' τα δικά σου τα δεινά, που τράβηξες γυρνώντας σε όλη την Ελλάδα μας, καθώς σε κυνηγούσαν οι Ερηνίες, Ζακεντριά, και οι θνητοί στο μέλλον στην Ταυροπόλο Άρτεμι θα ψάλουνε τους ύμνους. Για να ορίσεις έθιμο όταν θα τη γιορτάζουν, ο ιερέας απαλά με ξύφος να χαράζει, δέρμα από λαιμό ανδρός, αίμα να αναβρίσει, για τη σφαγή σου αντίδωρο, για τη θεά θυσία. Στις άγιες κατηφοριές, στους λόφους της Βραβρώνας, η αίρια της Άρτεμις θα γίνει συφηγένεια. Καλόπλεχτα υφάσματα σε σένα θα προσφέρουν από γυναίκες που έτυχε στη γέννα να πεθάνουν. Σου δίνω εντολή αυτές τις Ελληνίδες για την καλή τη γνώμη τους να τις ελευθερώσεις, να φύγουν από τη χώρα σου, στα σπίτια τους να πάνε. Το Αγαμέμνονα παιδί που πάλι σε έχω σώσει, από τους Σταύρους μακριά πάρε την αδερφή σου. Όσο για σένα, βασιλιά, γι' αυτά να μην θυμώσεις. Βασίλισσά μου Αθηνά, όποιος δεν υπακούει σε αυτά που λένε οι θεοί, άσκημη έχει κρίση. Ας φύγουνε με το καλό, στη χώρα σου να πάνε και ευτυχισμένοι της θεάς το άγαλμα να στήσουν. Με τη δική σου προσταγή θα στείλω τις γυναίκες στη χώρα την καλότυχη και αμέσως σταματάω στρατό και στόλο που έστειλα ενάντια στους ξένους. Εμπρός! Φυσήξτε άνεμοι! Να φτάσει στην Αθήνα ο γιος του Αγαμέμνονα! Κι εγώ μαζί θα πάω, της αδερφής μου το σεπτό άγαλμα να φυλάω.